Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Προσευχόμαστε. Τι άλλο να κάνετε? Εσείς τι κάνετε? Εδώ γυρνάμε γύρω-γύρω. Καλά κάνετε. Ψάχνουμε. Να μας δώσετε. Ψάχνουμε μερικές πληροφορίες. Τι χρειάζεστε? Τι μπορείτε να μας δώσετε? Εσείς τι μου δίνετε για να σας πω. Αδερφοί, εμείς θα σου δώσουμε ειρήνη. Τώρα έρχονται οι κανίβαλοι. Γι' αυτό σου ξέρει ότι έχεις να μας το πεις τώρα. Εμείς είμαστε καλοί την πίστη. Πρέπει να μου δώσετε να φάω, γιατί πεινάω. Αδερφοί, σε λίγο καιρό το φαγητό, πίστεψέ με, θα είναι κάτι το οποίο θα είναι το λιγότερο που θα σε απασχολεί. Δύο κονσέρβες, έστω. Δύο κονσέρβες. Με τίποτα. Λίγο περιχρές οι καταστάσεις αυτή τη στιγμή για δύο κονσέρβες. Ερχόμαστε τρέχοντας και ήδη πλησιάζουν. Θα τις φέρουμε τις κονσέρβες. Είμαστε άνθρωποι του λόγου. Δεν θα τα χάσετε λοιπόν. Θα πάρετε κάτι πολύ καλό. Έχουμε μία. Έχουμε μία. Έχουμε μία. Έχουμε μία τώρα εδώ. Μπορούμε να σου αφήσουμε μία και να σου φέρουμε άλλες δύο. Καλή την πίστη. Όχι, άλλη μία θέλει. Εμείς θα δώσουμε δύο. Θα μας τα δώσεις, αδελφοί? Δύο. Εντάξει. Αυτό σου λέμε. Σου φέρουμε μία και σου φέρουμε και άλλες δύο. Μία και θα σου φέρουμε άλλες δύο. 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 Βοηθήστε με. Και θα σας βοηθήσω. Δώσε στη διοίκηση. Αχ, πεινάω. Μια κονσέρβα θέλουμε. Στάθη, δώσε για μία κονσέρβα επιπλέον. Διοίκηση. Ναι. Αδελφοί, δεν θα μπορούσαμε να τους κρατήσουμε πολύ. Δόθηκε τα πολύ σε Άλλη μία. Είναι κανίβαλοι. Δύο. Έρχονται οι βάρβαροι της Νέας Αθήνας. Θέλετε σίγουρα να μείνετε μόνοι σας με αυτούς? Η καλόγρια ζητάει ακόμα μια κονσέρβα, εάν είναι λύθη. Ποιος είναι πέρα? Έχουμε μία εδώ, ζητάμε άλλη μία, εάν είναι λύθη. Κάτσε να πάω να μιλήσω λίγο με Ρίντερς να το γίνεται. Ωραία. Αδελφοί, να μπούμε μέσα να μην βρεθούμε.